Καλωσορίζω και σας ευχαριστώ που είστε εδώ σε αυτήν, θα λέγαμε, την οικογενειακή γιορτή των βρεφονηπιακών σταθών της Μητροπόλεως μας, που όλα τα παιδάκια σήμερα και από τους δύο θα συναντηθούμε εδώ για να γιορτάσουμε έτσι τη νέα μας σχολική χρονιά, αλλά θα έλεγα έτσι να εγκαινιάσουμε και τα έργα τα οποία με τη χάρη του Θεού πραγματοποιήθηκαν εδώ στον πρώτο παιδικό σταθμό, στον μεγάλο παιδικό θα λέγαμε, έτσι όπως τον γνωρίζουμε εδώ στην Γκομοτηνή, ο οποίος πρόσφατα ανακαινίστηκε τον μήνα Αύγουστο, τον οποίο μήνα κλείνει ο παιδικός. Γίναν υπεράνθρωπες προσπάθειες και από τους συνεργάτες μου αλλά και από τα συνεργεία, ούτως ώστε μέσα σε πολύ λίγες μέρες να έχει την μορφή που έχει σήμερα. Ξέρετε ότι η αγάπη μας για τα παιδιά είναι μεγάλη. Ο νέος επίσκοπος από την ημέρα της εγκαταστάσεώς του στην ιστορική και ακριτική αυτή Μητρόπολη, το πρώτο έργο το οποίο έτσι θέλησε να δημιουργήσει μαζί με όλους σας ήταν έργο της νεότητος. Και μάλιστα το έργο των παιδικών κατασκηνώσεών μας που βρίσκεται στην παραλία των προσκυνητών, το οποίο έχει τελειώσει και φέτος λειτουργήσε. Η παιδική σταθμή βέβαια ήταν ένα έργο το οποίο είναι έργο των προκατόχων μου, το οποίο εγώ προσπαθώ με τους συνεργάτες μου αλλά και με όλους τους ανθρώπους να το συνεχίσουμε, γιατί πρέπει να στηρίξουμε την οικογένεια αλλά και να τους δώσουμε τη δυνατότητα να κάνουν και περισσότερα παιδιά από ένα και δύο, γιατί η Ελλάδα, όπως ξέρετε, έχει αυτό το μεγάλο δημογραφικό πρόβλημα. Μη θέλοντας να κουράσω άλλο, θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα τους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά τους στην Εκκλησία. Εμείς προσπαθούμε να τους δώσουμε έτσι ό,τι καλύτερο υπάρχει, αλλά και μέσα από την εκπαίδευση και το πρόγραμμα των παιδικών σταθμών να τους εμφυτεύσουμε μέσα στην ψυχή τους τον Χριστό, την αγάπη για την πατρίδα και ιδανικά.